Σήμερα στο λογοτεχνικό μου 5 φιλοξενώ την κυρία Όλγα Παπαμιχάλη. Καλώς ήρθατε, κυρία Παπαμιχάλη. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι εδώ στο λογοτεχνικό 5 και επί τη ευκαιρία να ευχαριστήσω και τους θεατές που πρόκειται να παρακολουθήσουν αυτό το βίντεο. Το πρώτο σας βιβλίο, η Έμιλι στην χώρα των πάγων. Μιλήστε μας με λίγα λόγια για το βασικό θέμα που πραγματεύεται. Η Έμιλι στη χώρα των πάγων είναι ένα βιβλίο νεανικής φαντασίας με στοιχεία ψυχολογικού δράματος. Είναι ένα βιβλίο φόρος τιμής στο Λιούις Κάρολ και την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, όπως ο καθένας μπορεί να το καταλάβει και από τον τίτλο. Είναι ένα βιβλίο φόρος τιμής στο καλλιτεχνικό πατινάζ και σε κάθε αθλητή εκεί έξω, ανεξαρτήτου του επίπεδου που έχει φτάσει. Είναι ένα βιβλίο που απευθύνεται κυρίως στα άτομα 17 με 18, διότι πρόκειται να κάνουν αυτό το δύσκολο πέρασμα στην ενηλικίωση, όπως άλλωστε κάνει και η ηρωίδα. Η κεντρική πρωταγωνίστρια του βιβλίου σας. Ποια βασικά προτερήματα και αντίστοιχα ποια κυρίαρχα ελαττώματα διαθέτει? Η Έμιλι έχει κάθε προτέρημα και κάθε ελάττωμα που μπορεί να έχει μια σύγχρονη ισοστρεφής έφηβη σε αυτή την ηλικία. Τι εννοώ με αυτό? Είναι εξαιροκέφαλη και εγωκεντρική, αλλά είναι πράγματα που τα διαπιστώνει και τα διορθώνει στην πορεία. Είναι επίσης ρομαντική και ευαίσθητη, και αυτό ίσως να είναι για κάποιους ελάττωμα, διότι μπορεί να φαίνεται αδύναμη, αλλά θέλω να πιστεύω ότι οι αναγνώστες του βιβλίου θα καταλάβουν πως η Έμιλι κάθε άλλο παρά αυτό είναι. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι είναι μια ήρεμη δύναμη, διότι αγωνίζεται και πολεμάει μέχρι τελικής πτώσης για τα όνειρά της και για κάθε τι που αγαπάει. Και είναι κάτι που ήθελα να το περάσω και στους αναγνώστες και ειδικά στα νεαρά άτομα που θα διαβάσουν αυτό το βιβλίο, να παλεύουν για τα όνειρά τους, ακόμα και όταν όλος ο κόσμος είναι εναντίον τους. Ποιες ήταν οι δυσκολίες που συναντήσατε κατά τη συγγραφή του συγκεκριμένου βιβλίου? Η αλήθεια είναι πως δεν θυμάμαι να συνάντησα κάποια ιδιαίτερη δυσκολία κατά τη διάρκεια της συγγραφής του βιβλίου, διότι οι δυσκολίες που συνάντησα ήταν κυρίως μετά. Ήμουν πάρα πολύ μικρή τότε και η αλήθεια είναι δεν είχα το μυαλό ότι πρέπει να αποθηκεύουμε το κείμενο σε δεύτερη και σε τρίτη συσκευή. Και όταν μου καταστράφηκε ο υπολογιστής, έχασα μαζί και το όλο το υλικό. Και ήταν αρκετά ψυχοφθόρο, διότι στην αρχή δεν ήθελα να ασχοληθώ ξανά με αυτό το κείμενο, αλλά μετά νιώσα την ανάγκη ότι έπρεπε να το κάνω. Και όπως μπορείτε να καταλάβετε, δεν βγαίνει δεύτερη φορά το ίδιο ακριβώς κείμενο, ήταν διαφορετικό. Και μου πήρε περισσότερο χρόνο επίσης να το γράψω, διότι ήμουν φοιτήτρια τότε. Πράγμα που σημαίνει ότι είχα πάρα πολλές υποχρεώσεις. Μια ακόμα δυσκολία που συνάντησα ήταν ότι η μητέρα μου διαγνώστηκε με ανέβρισμα στο κεφάλι. Και ήταν κάτι που η αλήθεια είναι με διέλυσε συναισθηματικά. Και πιστεύω πως κάθε παιδί που βιώνει κάτι τέτοιο, ανεξαρτήτου ηλικίας, νιώθει κάτι αντίστοιχο. Έφτασα σε σημείο κατάθλιψης και πέρα από το γεγονός ότι η μητέρα μου τώρα είναι καλά, με βοήθησε πάρα πολύ το γεγονός ότι άνοιξα ξανά τον υπολογιστή και αποφάσισα για τρίτη φορά να αλλάξω το βιβλίο και να εισάγω την εμπειρία που έζησα μέσα στο κείμενο και για την Έμιλι. Και θέλω να πιστεύω ότι και εγώ αλλά και η ηρωίδα μου βγήκαμε από αυτό πιο δυνατές. Ποια μηνύματα θέλετε να περάσετε στον αναγνώστη μέσα από το συγκεκριμένο βιβλίο σας? Το μήνυμα που ήθελα να περάσω στον αναγνώστη είναι ποτέ να μην τα παρατάει, πάντα να αγωνίζεται για τα όνειρά του, όσες φορές και αν πέσει κάτω, πάντα να σηκώνεται. Και επειδή το βιβλίο μιλάει για την ενηλικίωση, σε κάθε παιδί εκεί έξω 17 ετών που μπορεί το πέρασμα στα 18 να του φαίνεται τρομακτικό, ήθελα να πω να μην φοβάται να το διαβεί, ακόμα και ας πρέπει να αντιμετωπίσει τους δικούς του δαίμονες, και έστω και αν το παιδί αναπόφευκτα λόγω χρόνου πάβει να υφίσταται, δεν σημαίνει το τέλος του παραμυθιού, αλλά ίσα ίσα πως ήρθε η ώρα να σταματήσουμε να φαντασιωνόμαστε και να πραγματοποιήσουμε τα παιδικά μας όνειρα. Υπάρχουν δικά σας βιωματικά στοιχεία μέσα στο βιβλίο ή υπάρχει κάποιος ήρωας ή ηρωίδα που προσεγγίζει περισσότερο τη δική σας προσωπικότητα? Φυσικά και υπάρχει ήρωας μέσα στο βιβλίο που προσεγγίζει τη δική μου προσωπικότητα και δεν είναι άλλος από την Έμιλι. Νομίζω ότι κάθε συγγραφέας βάζει δικά του χαρακτηριστικά και προσωπικά βιώματα σε κάθε ήρωα του βιβλίου και πόσο μάλλον στο κεντρικό ήρωα ή την κεντρική ηρωίδα.
επειδή όταν ήμουν 17 χρονών έγραφα περίπου το βιβλίο τότε, θεώρησα πιο σωστό να βάλω ό,τι ακριβώς ένιωθα εκείνη την περίοδο μέσα στο βιβλίο, έτσι ώστε να βγει πιο φυσικό. Και επειδή είχα πάρα πολύ μεγάλο άγχος με την ενηλικίωση, θεώρησα ότι αυτό έπρεπε να είναι κιόλας το θέμα του βιβλίου. Όσο για τα βιώματα, όπως είπα και πριν, η περιπέτεια που πέρασε η μητέρα μου με την υγεία της ήταν κάτι που ήθελα να βάλω μέσα στο βιβλίο και δεν μετάνιωσε, η αλήθεια είναι, διότι πολλά παιδιά και νέα άτομα που θα διαβάσουν το βιβλίο μπορεί να έχουν περάσει μια αντίστοιχη εμπειρία με την υγεία τους ή με την υγεία κάποιου αγαπημένου τους προσώπου. Και ήθελα να περάσω το μήνυμα ότι ανεξαρτήτου ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, όταν κάποιος αγαπάει, μένει για πάντα δίπλα σου. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας στο λογοτεχνικό μου 5. Εύχομαι κάθε επιτυχία σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Ήταν μεγάλη μου χαρά που βρέθηκα εδώ κοντά σας και εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα.